Αγαπητοί φίλοι του μηχανοκίνητου αθλητισμού και των αγώνων Cross Country Rally, σας καλωσορίζω στην παρουσίαση του 12ου Baja Gris που θα πραγματοποιηθεί από τις 29 Μαΐου έως την 1η Ιουνίου αυτού του έτους στο Άργος Οριστικό, με διαδρομές που θα πραγματοποιηθούν στην ευρύτερη περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας και συγκεκριμένα στους νομούς Καστοριάς και Φλόρινας. Ας δούμε λοιπόν ορισμένα ωραία πλάνα από την περιοχή η οποία θα φιλοξενήσει τον αγώνα. Νιώσε. Απόδρασε. Απόλαυσε. Άγγιξε. Μύρισε. Θαύμασε. Αφέσου. Ταξίδεψε με όλες σου τις αισθήσεις και ζήσε τη διαφορά στη Δυτική Μακεδονία. Η βουλευτής του νομού Καστοριάς, κυρία Αντωνίου, ήταν πάντοτε μία ένθερμη υποστηρίκτρια της διοργάνωσης και ας ακούσουμε τι έχει να πει για την διοργάνωση αυτή και τον αγώνα του 2025. Όταν πριν από περίπου 4 χρόνια συνάντησα τον Κώστα και τη Χριστίνα από την θέση την οποία υπηρετούσα στο Γραφείο Πρωθυπουργού Βορείου Ελλάδας και είδα δύο ανθρώπους πολύ διορατικούς, ανθρώπους με πολλή ενέργεια, με όρεξη, για μια διοργάνωση που αφορούσε φυσικά τον νομό Καστοριάς και που εννοείται στήριξα από την πρώτη στιγμή. Θέλω να τους ευχαριστήσω για αυτή την προσπάθεια που κάνουν όλο αυτό τον καιρό, έτσι ώστε αυτή η διοργάνωση να έχει φτάσει πολύ ψηλά στην ατζέντα, στο παγκόσμιο καλεντάρι. Θέλω να τους ευχαριστήσω γιατί η προσπάθεια αυτή συνεχίζεται και μεγαλώνει. Θέλω να ευχαριστήσω φυσικά τον Δήμαρχο που με όρεξη, του Άργου Οριστικού, που με όρεξη ανέλαβε το να υπηρετήσει αυτόν τον θεσμό, την περιφέρεια που επίσης στάθηκε αρρωγός σε πολλά ζητήματα, όλες τις υπηρεσίες εδώ του νομού που φρόντισαν να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια, αλλά πάνω απ' όλα και το Υπουργείο Παιδείας και Αθλητισμού της Ελλάδας, που ουσιαστικά είναι υποστηρικτής και αρρωγός αυτής της προσπάθειας. Είναι μια προσπάθεια που γίνεται για τον νομό, είναι μια προσπάθεια που θα στηρίζω συνεχόμενα και θα φροντίζω να αναβαθμίζεται, είναι μια προσπάθεια που θα μας κάνει γνωστούς στο παγκόσμιο γίγνεσθε και τέτοιες προσπάθειες που θα αναπτύξουν ένα κομμάτι του τουριστικού πακέτου της περιοχής μας, που βλέπουμε ότι πρέπει να κάνουμε τέτοιες προσπάθειες για να συνεχίσουμε να στηρίζουμε και τουριστικά με θεματικό τουρισμό την περιοχή. Εύχομαι λοιπόν τις επόμενες μέρες που θα διοργανωθεί από 29 Μαΐου μέχρι 1 Ιουνίου η καρδιά του μηχανοκίνητου αθλητισμού να χτυπά και θα χτυπά στην Καστοριά και θα είμαστε όλοι εκεί να υποστηρίξουμε αυτή τη μεγάλη διοργάνωση. Στην Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς διαδραματίζεται το μεγαλύτερο μέρος του Baja Gris και να ακούσουμε τον Αντιπεριφερειάρχη κύριο Σαββόπουλο, ο οποίος στηρίζει θεσμικά τον αγώνα. Και φέτος συνδιοργανώνουμε μαζί με το Δήμο Άργος Οριστικού, η Περιφερειακή Αρχή, η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, το Baja Gris, το 12ο Baja Gris, 29 Μαΐου μέχρι 1 Ιουνίου, μια διεθνής διοργάνωση μηχανοκίνητου αθλητισμού που φέτος, εκτός από τις απαιτήσεις του παγκόσμιου πρωταθλήματος, θα καλύψει και τις απαιτήσεις και του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος αλλά και του Εθνικού Πρωταθλήματος. Είναι η κορυφαία διοργάνωση μηχανοκίνητου αθλητισμού μετά το Ράλι Ακρόπολης και θεωρούμε ότι θα πρέπει όλοι μας να το επισκεφτούμε, να το στηρίξουμε, γιατί είναι πραγματικά μια πολύ σπουδαία διοργάνωση. Το τρίπτυχο το οποίο διακατέχει όλο αυτό το παγκόσμιο αγώνα μηχανοκίνητου αθλητισμού έχει να κάνει με την ασφάλεια, το αθλητικό πνεύμα
και την ελληνική φιλοξενία. Συμμετέχουν πάρα πολλοί αθλητές από όλα τα μέρη του κόσμου και πραγματικά, όπως είδαμε και τα προηγούμενα χρόνια, γίνεται μια κορυφαία διοργάνωση με τον Δήμο Άργους Ορεστικού σε όλα τα σημεία της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς. Είναι μια παγκόσμια διοργάνωση, η οποία ασφαλώς και προβάλλει, εκτός από το άθλημα, το μηχανοκίνητο αυτό του αθλητισμού, προβάλλει και τις ομορφιές όλης της Καστοριάς. Είναι μια παγκόσμια διαφήμιση για την περιοχή μας και με χαρά στηρίζουμε αυτή την διοργάνωση σε συνεργασία, επαναλαμβάνω, με το Δήμο Άργους Ορεστικού. Το Άργος Ορεστικό είναι η πόλη που φιλοξενεί τον αγώνα τα τελευταία 4 χρόνια και έχει συμβάλει εντυπωσιακά στην εξέλιξή του. Ας δούμε ορισμένα πλάνα από την όμορφη αυτή πόλη. Ο δήμαρχος του Άργους Ορεστικού, κ. Πάνος Κυπαψόγλου, είναι από τους ένθερμους υποστηρικτές του αγώνα και ας ακούσουμε τι έχει να μας πει. Εδώ στο Άργος Ορεστικό χτυπάει η καρδιά του μηχανοκίνητου αθλητισμού για άλλη μια φορά. Η μεγαλύτερη διοργάνωση της χώρας για τον off-road μηχανοκίνητο αθλητισμό είναι για άλλη μια χρονιά εδώ. Και φέτος μάλιστα φιλοξενούμε όχι απλά έναν αγώνα, μια διοργάνωση του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος της ΦΙΑ, αλλά έναν αγώνα που ταυτόχρονα προσμετράει και στο πανευρωπαϊκό κύπελο, στο πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα και εκτός από τον εθνικό αγώνα. Και βέβαια που αλλού, εδώ στην καταπληκτική φύση της Δυτικής Μακεδονίας, στην καταπληκτική φύση της περιοχής του Άργους Ορεστικού και της Καστοριάς. Και όχι μόνο βέβαια, με ένα κομμάτι και στα χώματα της Φλόρινας, στον ορεινό όγκο μεταξύ Καστοριάς και Φλόρινας. Βέβαια φέτος ο αγώνας αρχίζει να γιγαντώνεται ακόμη περισσότερο. Ξεκινήσαμε το 20 ως μια απλή ιδέα με πολύ καλές συνεργασίες και φτάσαμε να τον αναβαθμίσουμε και να είναι φέτος στον ύψιστο βαθμό του Πανευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Έτσι σιγά σιγά με εμπειρία και με τη δύναμη της συνεργασίας φιλοξενούμε εδώ στην πόλη του Άργους Ορεστικού τον αγώνα Baja Greece, τον μεγαλύτερο αγώνα της χώρας μας. Εδώ, όπως μόνο εμείς ξέρουμε στο Άργος Ορεστικό, με την ιδιαίτερη αγάπη για αυτό το άθλημα, με τη φιλοξενία μας, αλλά ταυτόχρονα κάνοντας μια μεγάλη γιορτή. Γιατί για μας δεν είναι μόνο αγώνας, δεν είναι μόνο διοργάνωση. Εδώ για να ξαναβρούμε τους φίλους που έχουμε αποκτήσει μέσα από αυτούς τους αγώνες και να αποκτήσουμε νέες εμπειρίες αλλά και νέες ιδέες πώς θα τον πάμε ακόμη πιο πάνω.
Εδώ περιμένουμε τους πάντες, εδώ ως μια οικογένεια να γιορτάσουμε όλοι μαζί πέρα από το άθλημα και με όλες τις υπόλοιπες εκδηλώσεις. Να είστε καλά, σας περιμένουμε με ανοιχτές αγκάλες, να σας δείξουμε την ιδιαίτερη φιλοξενία μας, την ιδιαίτερη αγάπη μας για τον τόπο μας αλλά και για αυτόν τον αγώνα. Πριν ξεκινήσουμε την παρουσίαση, να θυμηθούμε κάποια σημαντικά στοιχεία. Το Baja Greece διοργανώθηκε για πρώτη φορά το 2013 με την ονομασία Rally Greece Off-Road και πλέον θεωρείται το μεγαλύτερο διεθνές αθλητικό γεγονός της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας και η δεύτερη μεγαλύτερη εκδήλωση του μηχανοκίνητου αθλητισμού στην Ελλάδα. Ξεκίνησε ως ένας διεθνής αγώνας που μετά εισήλθε στα ημερολόγια των αγώνων της Διεθνούς Ομοσπονδίας Αυτοκινήτου, προσμετρώντας το Ευρωπαϊκό Κύπελλο Μπάχα και μετά στο Παγκόσμιο Κύπελλο Μπάχα. Το Baja Greece 2025 θα προσμετρά ταυτόχρονα και στα δύο κύπελλα, και Ευρωπαϊκό και Παγκόσμιο, και είναι ένας από τους μόλις 4 αγώνες παγκοσμίως που έχουν το προνόμιο να είναι και στους δύο θεσμούς ταυτόχρονα. Παράλληλα με τον αγώνα των κυπέλλων της Διεθνούς Ομοσπονδίας Αυτοκινήτου, θα πραγματοποιηθεί και ο Διεθνής Αγώνας για οχήματα εκτός δρόμου με προδιαγραφές της Ελληνικής Ομοσπονδίας Μηχανοκίνητου Αθλητισμού. Ο αγώνας πραγματοποιείται με την υποστήριξη του Υπουργείου Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού, της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς και φυσικά του Δήμου Άργους Ορεστικού. Όπως και τα δύο προηγούμενα χρόνια, έτσι και το 2025, χρυσός χορηγός του αγώνα και sustainability partner είναι ο ΔΕΣΦΑ, ο διαχειριστής Εθνικού Συστήματος Φυσικού Αερίου. Ας τον γνωρίσουμε μέσα από ένα σύντομο βίντεο. A future built on clean, sustainable and green energy. Energy invisible, gaseous and renewable. Energy that will travel further, reliably and effectively. This is the future we at DESFA envision, creating the conditions starting today to make it come true. With the know-how of our over 600 employees and the dynamic of 1,466 kilometers of high-pressure pipelines, 55 metering and regulating stations, 6 operation and maintenance centers, and 1 LNG terminal. Through key energy infrastructure projects, we ensure alternative supply sources and open new energy routes. We form strategic alliances that expand the hydrogen value chain, strengthen the security of supply for the country and the wider region, turning Greece into an international energy hub, and further build up our expertise providing services to one of the largest LNG terminals in the world. At the same time, we develop the Greek natural gas market through our participation in the Hellenic Energy Exchange Group. In DESFA, we shape the next day of energy for stability, growth, and a better quality of life for all. Because in energy, as in life, the future starts now. DESFA, enabler of a sustainable energy future. Ο δεύτερος χρυσός χορηγός του αγώνα είναι τα ελαστικά Toyo Tires που το 2024 είχαν και τη χαρά να κατακτήσουν την πρώτη θέση στην κατηγορία Ultimate. This is my first trip in Greece, but I know very historic country here, so very beautiful place, and I'm very exciting with drive with this car in Greece. Ο
Ο τρίτος χρυσός χορηγός είναι μια εταιρεία που στηρίζει τις προσπάθειές μας ανελιπώς τα τελευταία 8 χρόνια και δεν είναι άλλη από την George Mundreas Company SA. Το Baja Greece 2025 υποστηρίζουν επίσης οι εταιρείες Εγνατία Οδός ΑΕ, Mare Management, Green Navis, Superfast Ferries, Can-Am, Enterprise και Cafri. Το 2024 είχαμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας τον κύριο Τζερόμο Ρουτσέλ, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος της FIA για τα Cross Country Rally και Bajas. Ας δούμε τι μας είχε πει τότε. Your impressions from this year's Baja Greece 2024? I was really happy to come to Baja Greece because this is the first time that the event is in the World Cup for Barras, so it was good to come and see what the other people told me in the past. The competitors, the officials all told me that it was a very nice event. I came and I'm not disappointed, quite the opposite. You're a very experienced person in Bajas. What's your opinion about the level of the competition here? The level of the competition is very high. We can see that the stages offer a proper challenge. Many dramas in every stage, in every selective section. We have something is happening. So the leaders are never the same, and I think that's what's exciting for the supporters, for the fans. What about the competitors? Did you have the chance to talk with them and to have a feedback of them? Yeah, for sure. They all come back and say, wow, it's so beautiful here. They like the landscapes, they like the quality of the stage. It's the cross-country is not only dunes and desert, it's also sometimes some technical tracks like the ones we have in Greece, in the forest, in the mountain. They like it. It's a different challenge from what they have in Dakar, for example, but that's also what they are looking for, different challenges. What's your personal impression of the landscape here? The landscape, I love it, but the thing I love the most is the people. I came many times in Greece for the WRC. The last time was a long time ago, and honestly I forgot how the people can be warm and bring such a warm hospitality to the people who visit them.
Ας περάσουμε τώρα στο κυρίως μέρος της σημερινής παρουσίασης, που δεν είναι άλλο από το πρόγραμμα του Baja Greece 2025. Το κύριο χαρακτηριστικό του φετινού αγώνα θα είναι ο μεγάλος αριθμός χιλιόμετρων ειδικών διαδρομών. Ο σχεδιασμός είναι τέτοιος ώστε να προσφέρουμε στους αγωνιζόμενους και στους θεατές 596 χιλιόμετρα χρονομετρημένων διαδρομών. Ναι, καλά ακούσατε, 596 χιλιόμετρα ειδικών διαδρομών και με τον αγώνα να διανύει συνολικά πάνω από 850 χιλιόμετρα. Σημειώστε ότι η επίσημη ιστοσελίδα του αγώνα είναι πλήρως ενημερωμένη και μπορείτε να την επισκεφτείτε για να έχετε περισσότερες πληροφορίες. Παράλληλα, μπορείτε να μένετε ενημερωμένοι μέσω του ηλεκτρονικού μας πίνακα ανακοινώσεων στην εφαρμογή Sportit. Εκεί έχουμε 2 ξεχωριστά κανάλια ενημέρωσης. Το πρώτο κανάλι είναι μόνο για τον αγώνα του Παγκοσμίου και Ευρωπαϊκού Κυπέλου της FIA. Ενώ το δεύτερο είναι για τον Εθνικό Αγώνα. Πριν δούμε το πρόγραμμα όμως του αγώνα ανά ημέρα, ας ακούσουμε τι είχε να μας πει ο νικητής του Dakar 2025, Yazid Al-Rassi, που στον αγώνα του 2024 έδωσε εντυπωσιακές εικόνες σε όλους τους θεατές. Difficult rally, but at least today, the last day of the rally, you were the fastest and I see a big smile in your face. Yeah, sure. I am happy today. Everything going good with us. Yesterday, unlucky. We have problem. We broke the disc, but we enjoyed. That's most important with nice stage. I think it's nice race and nice organizer also. I am very happy to here in the Greece and see you next year with the best result. Μας είπε ότι είναι χαρούμενος για το σημερινό αποτέλεσμα. Χθες ήταν άτυχος, είχε το σπασμένο δίσκο, είχαν και τα προβλήματα το απόγευμα με τη θερμοκρασία, αλλά είναι πολύ χαρούμενος για τη συμμετοχή του, ευχαριστήσε την διοργάνωση για το αποτέλεσμα και ελπίζει να μας ξαναδεί του χρόνου με ένα καλύτερο αποτέλεσμα για τον ίδιον. It's not your first time here in Greece. You have competed during the past in the Acropolis Yes, rally. in WRC. I drive in WRC a long time ago. But first time with Baja in the cross country, but I like it and thank you for everybody, Marshall, organizer, to make this very nice organize happen, and also for the mayor and government to support our motorsport, and also the people here in the city respect our sport. Thank you for everybody. Δεν είναι η πρώτη του φορά, έχει ξανατρέξει στο WRC στο Rally Ακρόπολης και μάλιστα ήταν δεύτερο στην κατηγορία WRC2 τότε. Ευχαρίστησε τη διοργάνωση, τους κριτές, τον δήμαρχο, την κυβέρνηση, όλους όσοι εργάστηκαν για να υπάρξει αυτό το αποτέλεσμα. Next year we'll see you again here. Sure, I have a reservation hotel from today. Έχει ήδη κάνει κράτηση στο ξενοδοχείο για το 2024. Thank you very much. Thank you, thank you very much. Next year you will be more lucky. When next year? Okay, Charlie. Thank you very much. Thank you. Ας δούμε λοιπόν το πρόγραμμα του Baja Greece 2025 από την αρχή. Η 3η 6 Μαΐου είναι η σημαντική ημερομηνία, καθώς μέχρι τότε θα μπορούν οι αγωνιζόμενοι να υποφεληθούν την εγγραφή τους στο Baja Greece με μειωμένο παράβολο. Την Τετάρτη 21 Μαΐου κλείνει η περίοδος εγγραφές για τον αγώνα του Παγκοσμίου και Ευρωπαϊκού Κυπέλου της FIA, καθώς και για τον εθνικό μας αγώνα. Την 5η 29 Μαΐου η γραμματεία του αγώνα θα είναι σε λειτουργία από τις 8 η ώρα το πρωί, ενώ το κέντρο τύπου θα είναι διαθέσιμο για τους εκπροσώπους από τις 9 η ώρα. Από τις 9:30 το πρωί έως τις 9 το βράδυ, οι εκπρόσωποι τύπου θα μπορούν να διαπιστεύονται στην γραμματεία του αγώνα. Όσα οχήματα δεν έχουν δελτίο τεχνικής ταυτότητας της FIA, θα περάσουν διοικητικό και τεχνικό έλεγχο από τις 8:30 έως και τις 11:30 το πρωί. Ο μεν διοικητικός έλεγχος θα πραγματοποιηθεί στη γραμματεία του αγώνα, ενώ ο τεχνικός έλεγχος θα γίνει στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο στο Service Park. Για όλα τα υπόλοιπα αυτοκίνητα που συμμετέχουν στον αγώνα της FIA, ο διοικητικός και τεχνικός έλεγχος θα πραγματοποιηθεί από τις 11 το πρωί έως τις 8:30 το βράδυ. Τις ίδιες ώρες θα μπορούν να περάσουν διοικητικό και τεχνικό έλεγχο και οχήματα που συμμετέχουν στον εθνικό αγώνα. Στις 6 η ώρα το απόγευμα θα πραγματοποιηθεί το σεμινάριο για τη λειτουργία του ηλεκτρονικού roadbook Iris. Συμβουλεύουμε τα πληρώματα και ιδιαίτερα τους συνοδηγούς να παρευρεθούν ώστε να ενημερωθούν για όλες τις λειτουργίες του συστήματος. Ταυτόχρονα, με το σεμινάριο του ηλεκτρονικού roadbook Iris, δηλαδή στις 6 η ώρα το απόγευμα, θα πραγματοποιηθεί και η συνάντηση των team managers με τους οργανωτές ώστε να ενημερωθούν και αυτοί για λεπτομέρειες του αγώνα και να γνωριστούν με τα μέλη της οργάνωσης. Όσο όλες οι παραπάνω δραστηριότητες θα πραγματοποιούνται στο άργο οριστικό
και συγκεκριμένα στο χώρο του Service Park θα υπάρχει διαθέσιμη και μια ειδική διαδρομή 4 περίπου χιλιόμετρων για την πραγματοποίηση των ελεύθερων δοκιμαστικών, στην οποία θα μπορούν να συμμετάσχουν όσα πληρώματα επιθυμούν ώστε να κάνουν τις τελευταίες ρυθμίσεις στα οχήματά τους. Η διαδρομή των ελεύθερων δοκιμαστικών θα είναι διαθέσιμη για 5 ώρες, δηλαδή από τις 10 το πρωί έως τις 3 το μεσημέρι. Στο σημείο αυτό να ακούσουμε τι αναφέρει ο team manager της Toyota Overdrive για το χώρο και τις παροχές του Service Park στο Argos οριστικό. What's your opinion about Baja Greece? How do you find this rally? Well, it's my first time personally, but as I could speak with the organizer and the race director, I think they are really prepared, and the first impression is very positive and very high level with all the structure, all the service park equipped with water, toilets, even showers for the drivers, electricity, so even a car wash that sometimes we need to go around to find a car wash. So this is exceptional, and for us it's very important that we have all these kind of facilities, because even we are abroad, we don't know the country, and with these cars to go around to the city can be a problem. Το πρόγραμμα της Παρασκευής 30 Μαΐου ξεκινά από νωρίς το πρωί, με τα αγωνιστικά οχήματα του Εθνικού Αγώνα να περνούν διοικητικό και τεχνικό έλεγχο από τις 8 η ώρα, ενώ παράλληλα θα περνούν από τις ίδιες διαδικασίες και όσα οχήματα του αγώνα της FIA δεν κατάφεραν να τις περάσουν με επιτυχία την προηγούμενη ημέρα. Στις 8.30 το πρωί έως και τις 12 η ώρα το μεσημέρι θα πραγματοποιηθούν τα επίσημα δοκιμαστικά του αγώνα, γνωστό και ως Shakedown, σε μια διαδρομή 4 χιλιόμετρων κοντά στο χωριό Βοτάνη. Στη 1 το μεσημέρι θα πραγματοποιηθεί η ενημέρωση των αγωνιζόμενων από τους οργανωτές, στους οποίους θα δοθούν πληροφορίες για τον αγώνα, την ασφάλειά τους, αλλά και μια περιγραφή για το τι πρέπει να αναμένουν στις ειδικές διαδρομές των επόμενων 2 ημερών. Στις 2 το μεσημέρι θα πραγματοποιηθεί η καθιερωμένη αναμνηστική φωτογράφηση με όλους τους αγωνιζόμενους, ενώ αμέσως μετά θα γίνει η συνέντευξη πληρωμάτων που συμμετέχουν στον αγώνα της FIA αλλά και του Εθνικού. Όλες οι συνεντεύξεις θα μεταδοθούν μέσω live streaming στην επίσημη σελίδα του αγώνα στο Facebook. Στις 5.30 το απόγευμα ξεκινά το επίσημο αγωνιστικό μέρος με τα οχήματα να κατευθύνονται στην κατακτήρια ειδική διαδρομή, γνωστή και ως πρόλογος, που θα πραγματοποιηθεί κοντά στο αεροδρόμιο του Άργους Οριστικού, με το μήκος αυτής της διαδρομής να είναι περίπου 6 χιλιόμετρα. Η διαδρομή αυτή είναι κατάλληλη για θεατές, ενώ θα μεταδοθεί και αυτή μέσω live streaming. Είναι μια πολύ γρήγορη και ασφαλής διαδρομή, όπου οι αγωνιζόμενοι θα επιτύχουν μεγάλες ταχύτητες και πολύ θέαμα. Στις 8 η ώρα το βράδυ, στο πάρκο του Άργους Οριστικού, θα πραγματοποιηθεί η διαδικασία επιλογής των θέσεων εκκίνησης για τις ειδικές διαδρομές του Σαββάτου, από τα 10 ταχύτερα πληρώματα της κατακτήριας ειδικής διαδρομής. Αμέσως μετά θα ακολουθήσει η τελετή της πανηγυρικής εκκίνησης του αγώνα, με όλα τα αγωνιστικά οχήματα να περνούν από τη ράμπα εκκίνησης και με τους θεατές να μπορούν από κοντά να δουν τους πρωταγωνιστές του Baja Greece. Τι λέει ο πολύπειρος Έλληνας οδηγός Βαγγέλης Μπερσής για την περιοχή που γίνεται το Baja Greece και ειδικά για το βουνό Βίτσι? Ας τον ακούσουμε. Έχοντας κάνει αρκετούς αγώνες και σε αμμώδη επιφάνεια και Ντακάρ και στο Μαρόκο πρόσφατα, είναι διαφορετικό το Βίτσι, δεν είναι? Ναι, τελείως διαφορετικό. Το Βίτσι είναι από τα πιο υπέροχα βουνά τα οποία υπάρχουν, από τα πιο ωραία εδάφη τα οποία έχουμε ζήσει. Η έρημος είναι άλλο πράγμα, κολλάσκει και την αρρώστια, αλλά τα βουνά της Ελλάδας είναι κυριολεκτικά υπέροχα. Όσοι έρχονται από το εξωτερικό έχουν τρελαθεί, λένε ότι ό,τι πιο ωραίο υπάρχει είναι τα βουνά της Ελλάδας. Σάββατο 31 Μαΐου, η μεγαλύτερη ημέρα του αγώνα, η οποία περιλαμβάνει μια ειδική διαδρομή 176 χιλιόμετρων στο βουνό Βίτσι, η οποία ξεκινάει από το χωριό Λεύκη. Η διαδρομή αυτή θα πραγματοποιηθεί 2 φορές, ώστε τα αγωνιστικά οχήματα να έχουν διανύσει συνολικά μέσα στην ημέρα πάνω από 350 χιλιόμετρα ειδικών διαδρομών. Ανάμεσα στις 2 ειδικές διαδρομές θα υπάρχει η δυνατότητα επισκευής των οχημάτων στο χώρο του Service Park στο Άργος Οριστικό. Η ειδική διαδρομή του Σαββάτου είναι η μεγαλύτερη που θα έχει πραγματοποιηθεί ποτέ στην Ελλάδα και η σωστή στρατηγική εκ μέρους των πληρωμάτων θα είναι αυτή που θα καθορίσει και τα τελικά αποτελέσματα της ημέρας. Η διαδρομή έχει πολλά και διαφορετικά χαρακτηριστικά. Από κομμάτια όπου τα οχήματα μπορούν να κινηθούν με μεγάλες ταχύτητες, έως αργά κομμάτια με πολλές στροφές που απαιτούν οδηγικές ικανότητες. Αν και ο καιρός μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο στα αποτελέσματα, το πιο σημαντικό στοιχείο που θα κρίνει αυτή την ημέρα θα είναι η αποφυγή λαθών, η οδήγηση με ένα σταθερό ρυθμό
και η διατήρηση των ελαστικών σε καλή κατάσταση. Να σημειώσουμε ότι τα αγωνιστικά οχήματα που συμμετέχουν στον αγώνα της FIA θα μπορούν να ανεφοδιαστούν πριν και μετά την ειδική διαδρομή, ενώ όσοι συμμετέχουν στον εθνικό αγώνα θα μπορούν να βάλουν καύσιμα και μέσα στην ειδική σε προκαθαρισμένο χώρο που θα βρίσκεται κοντά στο χιονοδρομικό κέντρο Βίγλας Πισοδερίου. Τα αγωνιστικά οχήματα των εθνικών κατηγοριών θα πρέπει να έχουν μια ελάχιστη αυτονομία σε καύσιμα της τάξης των 120 χιλιόμετρων. Για όσους θεατές επιθυμούν να δουν την αγωνιστική δράση από κοντά, προτείνουμε να είναι από τις 10 το πρωί στο χιονοδρομικό κέντρο Βίγλας Πισοδερίου, καθώς τα αγωνιστικά οχήματα θα περνούν ακριβώς δίπλα από τις εγκαταστάσεις του χιονοδρομικού και ταυτόχρονα θα μπορούν να παρακολουθήσουν με ασφάλεια τη δράση, απολαμβάνοντας καφέ και φαγητό στο σαλέ. Ας ακούσουμε τις εντυπώσεις του Εντουάρντο Πόντς, νικητή του Baja Gris 2024, για τις διαδρομές στο βουνό Βίτσι. So interesting. Narrow, twisty, many different kinds of gravel, slippery, couple of rivers, mud, which mean interesting, a little bit of everything. The main thing is everything is inside the forest, and it's quite interesting. Enjoyable. Very enjoyable. It's a nice stage. Thank you very much. Thank you. Και ακούμε μαζί και τον Ντεμέβιος, ο οποίος συμμετείχε και αυτός στον ίδιο αγώνα. How was the stage? Very nice. It was in good condition, not too much cleaning for me as it was first. Some parts was very small gravel on the road, but for the rest was quite okay. Very nice to go that up in the mountain, and you have, the engine is completely dead at this altitude, but now a very good stage with a few technical problems, but I heard that my main competitor is stopped, so I don't know what they have. Was it enjoyable? Yeah, very much. Thank you. Κυριακή 1η Ιουνίου, η τελευταία μέρα του αγώνα, που και αυτή ξεκινάει πάρα πολύ νωρίς. Τα αυτοκίνητα θα φύγουν από το Άργος Οριστικό, από το Service Park 7.30 ώρα το πρωί και θα κατευθυνθούν προς το χωριό Κρανιώνας, όπου εκεί θα γίνει μια ειδική διαδρομή των 114 χιλιόμετρων και αφού αυτή πραγματοποιηθεί 2 φορές θα επιστρέψουν τελικά στο Άργος Οριστικό για την τελετή απονομής επάθλων και την πανηγυρική τελετή λήξης του αγώνα. Σκοπεύει ο νικητής του Ντακάρ να επανέλθει δρυμύτερο στο Baja Gris 2025? Να τι μας είχε πει πέρσι. And finally we are here, that's most important, finish first day. Today we have 3 hours to fix everything and ready for tomorrow. And unlucky we can't win this year, but lucky we are see this nice area and lucky to enjoy this race, and we are lucky we know about this race and we come next year more strong. Αυτό είναι λοιπόν το αναλυτικό πρόγραμμα του αγώνα για το 2025, το οποίο προσπαθήσαμε να το κάνουμε όσο πιο συναρπαστικό, όσο πιο απαιτητικό και όσο πιο προκλητικό για τους αγωνιζόμενους, αλλά και πιο εντυπωσιακό για τους θεατές. Πριν προχωρήσουμε λοιπόν με μερικά ακόμα στοιχεία που ενδιαφέρουν ιδιαίτερα τους αγωνιζόμενους αλλά και τους φίλους του σπορ, ας δούμε τι άλλες δράσεις πραγματοποιούμε στην περιοχή και ιδιαίτερα στο βουνό Βίτσι με τη βοήθεια του Δέσφα, που όπως είπαμε είναι ο sustainability partner της εκδήλωσης.
Και από αυτές τις εντυπωσιακές εικόνες από τη φύση της Δυτικής Μακεδονίας πάμε να δούμε μερικά ακόμα σημαντικά στοιχεία του Baja Greece 2025. Από το πρώτο Baja Greece του 2013 και ως σήμερα, η οργάνωση του αγώνα έχει καθιερώσει ένα υψηλό επίπεδο ασφάλειας για τις ομάδες, τους αγωνιζόμενους, τους θεατές και τα μέλη της ίδιας της οργάνωσης. Στην προσπάθεια αυτή συνδράμει η ελληνική αστυνομία, η πυροσβεστική, το ΕΚΑΒ, ο Ερυθρός Σταυρός, μαζί με ένα μεγάλο αριθμό εθελοντών. Ειδικά για την ασφάλεια των αγωνιζόμενων, χρησιμοποιείται ένα εξελιγμένο δορυφορικό σύστημα παρακολούθησης, το οποίο μεταφέρει σε πραγματικό χρόνο την ακριβή θέση, αλλά δίνει και την δυνατότητα επικοινωνίας μαζί τους με το κέντρο αγώνα. Το 2025 είναι η δεύτερη χρονιά που οι αγωνιζόμενοι θα έχουν την ευκαιρία να χρησιμοποιήσουν δωρεάν το ηλεκτρονικό roadbook Iris, που διευκολύνει την πλοήγηση των πληρωμάτων και μειώνει δραστικά την περίπτωση λάθους εκ μέρους τους. Η Ελλάδα έχει δικαιολογημένα τη φήμη για την απαράμιλη φιλοξενία που προσφέρει στους επισκέπτες της και το Baja Greece δεν μπορούσε να είναι η εξαίρεση. Έτσι, οι οργανωτές, και προκειμένου να κάνουν την παραμονή στο χώρο του Service Park πιο εύκολη, παρέχουν σε όλους τους αγωνιζόμενους εντελώς δωρεάν ένα χώρο 50 τετραγωνικών μέτρων ένα αγωνιστικό όχημα, υπηρεσία φύλαξης για όλο το βράδυ, δωρεάν παροχή ρεύματος και νερού, πρόσβαση σε ντουσιέρες με ζεστό νερό, δωρεάν Wi-Fi, πλύσιμο των αγωνιστικών οχημάτων, δωρεάν υπηρεσίες καθαριότητας, περισυλλογής και ανακύκλωσης απορριμμάτων. Με αυτά όλα όσα έχουμε πει, νομίζω ότι σας δώσαμε μια περιεκτική εικόνα από το Baja Greece 2025 και ας δούμε τώρα πώς μπορείτε να ταξιδέψετε ως τη Δυτική Μακεδονία και το Άργος Οριστικό και πού μπορείτε να μείνετε. Ερχόμενοι οδικός, η πιο άνετη διαδρομή για όσους από εσάς ταξιδέψετε από την κεντρική ή τη δυτική Ευρώπη είναι μέσω της Ιταλίας και τη σύνδεση της μέσω θαλάσσης με την Ελλάδα. Η εταιρεία Superfast ενώνει την Ιταλία με την Ελλάδα με καθημερινά δρομολόγια από Βενετία, Ανκόνα, Μπάρι προς τα λιμάνια της Ιγουμενίτσας και Πάτρας με τα σύγχρονα πλοία της και προσφέροντας εκπτώσεις που μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα του αγώνα. Για εσάς που θα ταξιδέψετε από χώρες της Ανατολικής Ευρώπης, σας προτείνουμε να εισέλθετε στην Ελλάδα από το συνοριακό σταθμό του Προμαχώνα στα ελληνοβουργαλικά σύνορα. Σημειώστε ότι οι χώρες της Αλβανία και Βόρεια Μακεδονία δεν είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οπότε είναι καλό να αποφύγετε δρομολόγια που περνούν από τις χώρες αυτές, ώστε να μην έχετε καθυστερήσεις στα σύνορα και προβλήματα με τα τελωνεία. Φυσικά μπορείτε να φτάσετε στην Ελλάδα και αεροπορικώς, με το κοντινότερο διεθνές αεροδρόμιο να είναι αυτό της Θεσσαλονίκης και δευτερευόντως από το αεροδρόμιο της Αθήνας. Η ευρύτερη περιοχή του Άργους Οριστικού προσφέρει καταλύματα από 5 αστέρων έως οικονομικές κατοικίες τύπου Airbnb. Η πλειοψηφία αυτών είναι κοντά στο Service Park και σε κάθε περίπτωση δεν ξεπερνούν τα 15 λεπτά οδήγησης για να φτάσετε μέχρι εκεί. Εδώ να σημειώσουμε ότι οι μέρες που πραγματοποιείται το Baja Greece είναι σε υψηλή τουριστική περίοδο για την Ελλάδα, αλλά και την περιοχή του Άργους Οριστικού, οπότε σας προτρέπω να κλείσετε τα ακτοπλοϊκά και αεροπορικά εισιτήρια το συντομότερο δυνατό, καθώς και την διαμονή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ λοιπόν που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση του Baja Greece 2025, που όπως έχουμε πει πολλές φορές θα πραγματοποιηθεί από τις 29 Μαΐου έως την 1η Ιουνίου. Και σας περιμένουμε όλους στη Δυτική Μακεδονία, στο Άργος Οριστικό, για το καλύτερο ίσως Baja Greece που έχουμε δημιουργήσει τα τελευταία χρόνια. Σας περιμένουμε.